Στις 14 Αυγούστου του 2005, μια πτήση ρουτίνας από Κύπρο προς τη Τσεχία κατέληξε σε μία από τις πιο ανατριχιαστικές αεροπορικές τραγωδίες στην Ευρώπη. Ένα Boeing 737 της εταιρείας Helios Airways με 121 ανθρώπους πάνω του συνέχισε να πετά χωρίς καμία επικοινωνία για πάνω από 2 ώρες πάνω από τον ελληνικό εναέριο χώρο. Όταν τελικά κατέπεσε σε ένα λόφο στο γραμματικό, αποκαλύφθηκε μια αρκετά σοκαριστική ιστορία. Ένα πλήρωμα ανέστητο και ένας φροντιστής ο οποίος πάλεψε μόνος του μέχρι την τελευταία στιγμή για να σώσει όλο το αεροσκάφος και τους επιβάτες του. Δυστυχώς λόγω ενός λάθους που δεν έπρεπε να γίνει ποτέ. Σε αυτό λοιπόν το βίντεο θα σου πω λίγα πράγματα για αυτό το δυστύχημα το οποίο συγκλώνησε και το Πανελλήνιο αλλά και όλη την αεροπορική κοινότητα και τι μάθαμε μέσα από αυτό και τι άλλαξε στην αεροπορία. Πάμε να τα δούμε όμως από την αρχή. Το αεροσκάφος απογειώθηκε στις 9 και 7 το πρωί από τη Λάρνακα με προορισμό την Πράγα και ενδιάμεση στάση στην Αθήνα. Στο πιλωτήριο βρισκόταν ο Γερμανός κυβερνήτης Hans-Jürgen Merten και ο Κύπριος κυβερνήτης Παμπουλής Χαράλαμπος. Λίγο μετά την απογείωση ενεργοποιήθηκε ένας διαπεραστικός ήχος συναγερμού στο πιλωτήριο. Το πλήρωμα πίστεψε ότι πρόκειται για πρόβλημα στο σύστημα ψήξης, ενώ στην ουσία υπήρχε πρόβλημα στο σύστημα αποσυμπίεσης. Η καμπίνα δεν είχε την απαιτούμενη πίεση, επομένως το οξυγόνο μειωνόταν επικίνδυνα. Οι μάσκες οξυγόνου έπεσαν, αλλά κανείς δεν αντελήφθηκε εγκαίρως τι συνέβαινε. Οι πιλότοι λιποθύμησαν και το αεροσκάφος συνέχισε μόνο του για τουλάχιστον 2 ώρες στον αυτόματο πιλότο. Για τις επόμενες 2 ώρες η πτήση 522 της Helios, αυτή η πτήση φάντασμα όπως τη λέμε, πετούσε στον αυτόματο πιλότο λοιπόν χωρίς να δώσει σημεία ζωής, χωρίς να έχει καμία επικοινωνία το αεροσκάφος με οποιοδήποτε άλλο μέσο. Ο ελεγκτής εναέρειας κυκλοφορίας προσπαθούσε ξανά και ξανά να επικοινωνήσει μαζί τους, αλλά δυστυχώς χωρίς αποτέλεσμα. Σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει εθνικό σχέδιο το οποίο λέει ότι άμεσα μαχητικά αεροσκάφη θα πρέπει να φύγουν, να απογειωθούν, να προσπαθήσουν να επικοινωνήσουν με το αεροσκάφος και αν όχι να το αναχαιτήσουν κιόλας. Γιατί υπάρχει περίπτωση να είναι και μια τρομοκρατική επίθεση. Η πολεμική αεροπορία λοιπόν της Ελλάδος έστειλε 2 F-16 να αναγνωρίσουν το αεροσκάφος και δυστυχώς όταν πλησίασαν είδανε ότι στη θέση του κυβερνήτη δεν υπήρχε κανείς. Ο συγκυβερνήτης ήταν ανέστητος πάνω στα κοντρόλ και όλοι οι επιβάτες πίσω φορούσαν τις μάσκες τους χωρίς όμως να κινούνται, που σημαίνει ότι το αεροπλάνο πετούσε κυριολεκτικά χωρίς ψυχή. Στο πίσω μέρος του αεροσκάφους ένας άντρας παρέμενε όρθιος. Ο Ανδρέας Προδρόμου, φροντιστής αλλά και πιλότος ελαφριών αεροσκαφών. Είχε πάρει δηλαδή το PPL, το private όπως λέμε, το ερασιτεχνικό πτυχίο πιλότου και μπορούσε να πετάξει μικρά μονοκινητήρια αεροσκάφη. Χρησιμοποίησε μια φορητή φιάλη οξυγόνου, είχε τις αισθήσεις του και προσπάθησε να μπει μέσα στο πιλωτήριο. Τα κατάφερε, κάθισε στη θέση του κυβερνήτη, προσπάθησε να επικοινωνήσει με τα 2 μαχητικά, προσπάθησε να πάρει τον έλεγχο, αλλά δυστυχώς ήταν αργά. Οι κινητήρες του 737 άρχισαν να σβήνουν ο ένας μετά τον άλλον λόγω έλλειψης καυσίμου και δυστυχώς το μοιραίο έγινε. Το αεροσκάφος 737-300 έπεσε στο λόφο του γραμματικού, παρασύροντας στο θάνατο 121 επιβάτες και 6 μέλη πληρώματος. Τι πήγε στραβά λοιπόν σε αυτή την πτήση και είχαμε αυτό το μοιραίο αποτέλεσμα. Σου έχω μιλήσει ξανά για το μοντέλο του ελβετικού τυριού, αυτό με τις τρύπες. Και σου έχω πει ότι για να γίνει ένα δυστύχημα θα πρέπει να έχουμε πάρα πολλά λάθη, σκέψου το σαν μικρούς κρίκους μέσα σε μια μεγάλη αλυσίδα. Αν κάποιος ή κάτι δεν γίνει έτσι ώστε να σπάσει έστω και ένας μικρός κρίκος, τότε δυστυχώς το αποτέλεσμα είναι μοιραίο. Πάμε λοιπόν να δούμε τους κρίκους σε αυτή την αλυσίδα. Το προηγούμενο βράδυ οι τεχνικοί, μετά από προγραμματισμένο τεχνικό έλεγχο, ξεχάσανε να γυρίσουν τον μοχλό του συστήματος συμπίεσης στο αυτόματο από το χειροκίνητο. Όταν λοιπόν πήγε το πλήρωμα για να παραλάβει το αεροπλάνο, δεν το πρόσεξε και βάσει τον checklist που δεν υπήρχε μέσα κάτι που να τους δείξει ότι πρέπει να του ρίξουν και μια ματιά, δεν το είδανε ποτέ. Όταν ξεκινήσανε άρχισε η αποσυμπίεση,
Ο συναγερμός που ήχησε στο πιλωτήριο τους έδωσε την εντύπωση ότι υπήρχε πρόβλημα στο air condition και όχι στη συμπίεση. Δεν ήταν λοιπόν μια τεχνική βλάβη, ήταν ένα ανθρώπινο λάθος. Και αυτό το λάθος λοιπόν, σε συνδυασμό με λυπή εκπαίδευση και απροσεξία, δυστυχώς οδήγησε σε μια από τις μεγαλύτερες αεροπορικές τραγωδίες της Ευρώπης αλλά και της Ελλάδας. Ποιες είναι οι επιπτώσεις λοιπόν στην αεροπορία μετά από αυτό το σοκαριστικό δυστύχημα? Η Ilios Airways τέθηκε υπό αυστηρό έλεγχο και μετά από λίγους μήνες τέθηκε εκτός λειτουργίας. Μάθαμε επίσης ότι από αυτή την τραγωδία πρώτα απ' όλα θα πρέπει να βελτιώσουμε την εκπαίδευση των πληρωμάτων. Θα πρέπει να βελτιωθεί η εκπαίδευση όσον αφορά την υποξία, τα συμπτώματά της, αλλά και την αποσυμπίεση. Επίσης μάθαμε ότι οι προειδοποιητικές ενδείξεις στα πιλωτήρια πρέπει να είναι πιο κατανοητές. Πρέπει να υπάρχουν διαφορετικοί ήχοι για το κάθε σύστημα, το οποίο μπορεί να υπάρξει βλάβη και μπορεί να είναι και μοιραία. Και τέλος, τα checklist, όπως είπα και πριν λίγο, είναι τα Ευαγγέλια μας. Πρέπει να ενισχυθούν, να βελτιωθούν, να είναι συνοπτικά αλλά ακριβή. Κάθε πτήση σήμερα λοιπόν είναι και πιο ασφαλής. Δυστυχώς το χρωστάμε σε όλα αυτά τα θύματα όλων αυτών των δυστυχημάτων ανά τον κόσμο. Κάθε φορά που γίνεται κάτι, μαθαίνουμε κάτι καινούριο. Γινόμαστε καλύτεροι και ασφαλίζουμε ακόμα περισσότερο αυτό το πανέμορφο πράγμα που λέγεται αεροπορία. Η πτήση 522 λοιπόν της Ilios Airways δεν ήταν απλώς μια συντριβή, ήταν μια προειδοποίηση, ένα τραγικό παράδειγμα το τι μπορεί να γίνει από ένα μικρό λάθος που μπορεί να περάσει απαρατήρητο. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο λοιπόν, κάνε like και εγγραφή. Αν έμαθες κάτι παραπάνω για την ασφάλεια της αεροπορίας, τότε περιμένω κιόλας να μου γράψεις στα σχόλιά σου ποιο ήταν το ηθικό δίδαγμα αυτού του δυστυχήματος. Μέχρι την επόμενη φορά λοιπόν, σε αφήνω και εις το επανειδήν.